Το όραμα της Αγίας Πελαγίας, το οποίο στάθηκε αφορμή για την έβρεση της εικόνας της Παναγιάς, γιορτάζει κάθε χρόνο στις 23 Ιουλίου. Τον Ιούλιο του 1823, μεσούσης της Επανάστασης, η γερόντισσα Πελαγία βλέπει στον ύπνο της 2 φορές την Παναγιά, που της υποδεικνύει τον τόπο που είναι θαμμένη η εικόνα της και την παρακινεί να ξεκινήσουν έρευνες. Η Πελαγία, φοβισμένη και σκεπτική για τα παιχνίδια του μυαλού, δεν αποκαλύπτει το όνειρό της. Στις 23 Ιουλίου του 1823, όταν η Πελαγία οραματίζεται για τρίτη φορά την Παναγιά, ανακοινώνει το μήνυμά της στον ηγούμενο της Μονής Σταματέλο Καγκάδη και τον επίτροπο του νησιού Γαβριήλ. Οι ανασκαφές που θα ξεκινήσουν θα οδηγήσουν στην έβρεση της θαυματουργής εικόνας στις 30 Ιανουαρίου του 1824. Στις φωτογραφίες βλέπετε το κελάκι της Αγίας Πελαγίας, μέσα την Ιερά Μονή της Αγίας Πελαγίας, την Παναγιά της Στήνου και τη θαυματουργή εικόνα. Εύχομαι να σας έχει όλους καλά υπό την προστασία.